Γιατί όμως όλα αυτά? Τι μας κάνει να ανησυχούμε και να πιστεύουμε ότι το Sea Diamond είναι μια τοξική βόμβα στο βυθό της καλντέρας Σαντορίνης? Τι κακό μπορεί να κάνει στο περιβάλλον και στην υγεία των κατοίκων το περιεχόμενο του ναυαγίου του Sea Diamond? Τον Μάρτιο του 2008, ένα έτος μετά από τη βύθιση του Sea Diamond, η εταιρεία Τεχνική Προστασίας Περιβάλλοντος κ. Ιωάννη Πολυχρονόπουλου, που είχε διεκπεραιώσει το έργο της επιφανειακής απορρίπανσης μετά τη βύθιση του πλοίου και σε συνεργασία πάντα με την πλειοκτήτη εταιρεία Louis Hellenic Cruises, έδωσε στη δημοσιότητα το πράσινο διαβατήριο του Sea Diamond, βεβαιώνοντας ότι όλα τα υλικά του ναυαγίου δεν εγκυμονούν κίνδυνο για το θαλάσσιο περιβάλλον. Μόνο που το πράσινο διαβατήριο ενός πλοίου, ως καταγραφή των ρυπογόνων υλικών και ως οδηγός ανακύκλωσης, εκδίδεται μετά από επιθεώρηση σε πλοίο εν υπηρεσία και όχι σε ναυάγιο. Επιπλέον, το έγγραφο αυτό δεν έχει την πιστοποίηση του ελληνικού νιογνώμονα, με αποτέλεσμα 2 χρόνια μετά το ναυάγιο να μην γνωρίζουμε ακόμη με ακρίβεια και από έγκυρες πηγές τα τοξικά και ρυπογόνα υλικά που κρύβει μέσα του το κουφάρι του Sea Diamond. Τι είναι όμως το πράσινο διαβατήριο? Το πράσινο διαβατήριο για ένα πλοίο εν υπηρεσία είναι η καταγραφή των ρυπογόνων υλικών κατασκευής και εξοπλισμού. Συντάχθηκε με βάση τα στοιχεία που παρήχε η πλειοκτήτρια εταιρεία Louis Hellenic Cruises και όπως προκύπτει, απουσιάζουν από τη λίστα εκείνες οι ουσίες που με βάση τον Διεθνή Οργανισμό Θαλάσσιας Προστασίας θεωρούνται οι πλέον επικίνδυνες για το περιβάλλον και την ανθρώπινη υγεία, όπως αμίαντος, πολυχλωριωμένα διφενήλια και καστερωμένα χρώματα. Στην Κυριακάτικη Ελευθεροτυπία στις 11 Μαΐου του 2008 και σε άρθρο της δημοσιογράφου Γεωργίας Ζινάρδου παρουσιάζεται πίνακας με τα ρυπογόνα υλικά του Sea Diamond. Και μόνο από τα υλικά που αναφέρονται στο έγγραφο της εταιρείας αποδεικνύεται ο χαρακτηρισμός τοξικό απόβλητο. Σημειώνεται ότι η καταγραφή των υλικών δεν έχει την πιστοποίηση του νιογνώμονα και συνεπώς ούτε τη διαβεβαίωση ότι αναφέρονται όλα τα ρυπογόνα υλικά και οι ποσότητές τους. Μέσα σε μία μόνο φωτογραφία του παραπάνω άρθρου παρουσιάζονται εν συντομία τα δηλωμένα ρυπογόνα υλικά του Sea Diamond από την ίδια την πλειοκτήτρια εταιρεία. Όπως δηλώνει λοιπόν η εταιρεία του Sea Diamond, ξεκινώντας από αριστερά στη φωτογραφία αυτή, το Sea Diamond περιείχε την ημέρα βυθισής του 68 τόνους δίζελ πλοίων, 26.000 λίτρα λάδια μηχανών, 437 τόνους μαζούτ, 165 λίτρα χημικών ουσιών, 336 λίτρα ηλεκτρολιτών μέσα στις μπαταρίες που περιέχουν και μόλιβδο, 92 μόλις τεμάχια τηλεοράσεων και 1050 ανιχνεύτες καπνού. Επίσης υπάρχουν και άλλα επικίνδυνα υλικά και ουσίες όπως βαφές, χημικά, λάμπες θωρίου, υπολείμματα πετρελαίου και λίματα, τα οποία θα τα δούμε αναλυτικά παρακάτω. Ξεκινώντας η περιγραφή του πράσινου διαβατηρίου που πήραμε στα χέρια μας, ορίζονται καταρχήν οι κατηγορίες κινδύνου των υλικών που περιέχονται μέσα στο πλοίο. Έτσι λοιπόν, ως κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 1 ορίζονται τα υλικά που είναι εκρηκτικά. ΙΤΑ 2, τα αέρια τα οποία μπορούν να είναι έφλεκτα, μη έφλεκτα, δηλητηριώδη ή μη δηλητηριώδη. ΙΤΑ 3, τα έφλεκτα υγρά. ΙΤΑ 4.1, τα έφλεκτα στερεά. ΙΤΑ 4.2, ουσίες ή ρήποι που αυταναφλέγονται. Και ΙΤΑ 4.3 αντιστοιχούν σε υλικά που εκλείουν έφλεκτα αέρια. Στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 5.1 αντιστοιχούν οι οξυδωτικές ουσίες, ενώ στην ΙΤΑ 5.2 τα οργανικά υπεροξίδια. Στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 6.1 αντιστοιχούν οι δηλητηριώδεις ουσίες. Ουσίες δηλαδή ικανές να προκαλέσουν θάνατο ή σοβαρούς τραυματισμούς ή να βλάψουν την ανθρώπινη υγεία αν το καταπιούμε ή το εισπνεύσουμε ή έρθει σε επαφή με το δέρμα. Στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 6.2 ανήκουν οι μολυσματικές ουσίες. Ουσίες που περιέχουν βιώσιμους μικροοργανισμούς ή τις τοξίνες τους, οι οποίες είναι γνωστές ή ύποπτες ότι προκαλούν ασθένειες σε ανθρώπους και ζώα. Τέλος, στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 7 αντιστοιχούν οι ραδιενεργές ουσίες, ουσίες που εκπέμπουν ραδιενέργεια. Στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 8 ανήκουν οι διαβρωτικές ουσίες, ουσίες δηλαδή που με χημική αντίδραση θα προκαλέσουν σοβαρή ζημιά όταν θα έρθουν σε επαφή με τους ζωντανούς ιστούς. ΙΤΑ 10, παραγωγή τοξικών αερίων, ουσίες που σε αντίδραση με τον αέρα ή το νερό είναι υπεύθυνες για την παραγωγή τοξικών αερίων. Στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 11 ανήκουν οι τοξικές ουσίες, δηλαδή ουσίες οι οποίες αν εισπνευθούν ή εισαχθούν στο στομάχι ή διαπεράσουν το δέρμα μπορούν να προκαλέσουν χρόνιες επιπτώσεις. Στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 12 ανήκουν οι οικολογικά τοξικές ουσίες, δηλαδή ουσίες που αν απελευθερωθούν μπορούν να προκαλέσουν άμεσα ή με καθυστέρηση επιζήμιες επιπτώσεις στο περιβάλλον μέσω της βιοσυσσόρευσης ή και τοξικές επιδράσεις σε βιωτικά συστήματα. Τέλος, στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 13 ανήκει οτιδήποτε από τα παραπάνω, δηλαδή ουσίες που μετά την απόρριψή τους είναι δυνατόν να παράγουν υλικά που έχουν κάποια από τα παραπάνω χαρακτηριστικά. Στην εικόνα που βλέπετε ξεκινά μία λίστα
όπου δηλώνονται αναλυτικά όλα τα υλικά που περιείχε το πλοίο Sea Diamond την ημέρα του ναυαγίου. Η ίδια η εταιρεία, λοιπόν, πλειοκτήτρια εταιρεία, δηλώνει ότι την ημέρα του ναυαγίου στις 5 Απριλίου του 2007, μέσα στο Sea Diamond περιέχονταν 437 τόνοι μαζούτ, 68 τόνοι δίζελ πλοίων και 26.000 λίτρα λιπαντικά λάδια μηχανών. Επίσης, υπήρχαν 35.088 τετραγωνικά μέτρα πολυβινιλοχλωριδίου, πλαστική ουσία δηλαδή, η οποία βρίσκεται στα πάνελ του πλοίου. Τα πάνελ έχουν ένα πολύ λεπτό στρώμα PVC, περίπου 1 χιλιοστού. 1.309 κυβικά μέτρα πετροβάμβακα και 1.273 κυβικά μέτρα ιαλοβάμβακα υπήρχαν επίσης μέσα στο πλοίο για τη μόνωση ανάμεσα στα διαχωριστικά του. Φτάνοντας στον πολύ επικίνδυνο αμίαντο, η εταιρεία δηλώνει πως δεν υπάρχει καθόλου αμίαντος μέσα στο πλοίο. Ενώ δηλώνει ότι υπάρχουν 1.375 λίτρα μπογιές, 1.740 λίτρα οξύδια του χαλκού και πυρηθιόνι του ψευδαργύρου, 406 κιλά ανοδίων, τα οποία περιέχουν μόλιβδο, σίδηρο, κάδμιο, χαλκό, αλουμίνιο και ψευδάργυρο, βαρέα μέταλλα και επικίνδυνα για τη δημόσια υγεία, και 570 κιλά διοξιδίου του άνθρακα. Επίσης δηλώνονται 150 λίτρα οξυγόνου. Φτάνοντας να μιλήσουμε για τον χλωροφθοράνθρακα, δηλαδή το φρέον που ρέει ως ψυκτικό υγρό στις σωληνώσεις των κλιματιστικών του πλοίου, η εταιρεία δηλώνει άγνωστη ποσότητα, κατάλληλη για 10 κομπρεσέρ κλιματισμού και 2 δεξαμενές ψήξης νερού. Επίσης δηλώνει ότι το φρέον των κλιματιστικών έχει αναγνωριστεί ως μια ουσία που καταστρέφει το όζον της ατμόσφαιρας από το Συνέδριο της Βιέννης, το Πρωτόκολλο του Μόντρεαλ και τους Κανονισμούς Προστασίας Περιβάλλοντος της Ευρωπαϊκής Ένωσης 2037 του 2000. Επίσης, δηλώνει ότι υπάρχουν 150 λίτρα ακετιλενίου μέσα στο πλοίο. 17.000 μέτρα καλώδια χαλκού διατρέχουν περίπου όλο το πλοίο, ενώ μόλις 17 τεμάχια ψηφιακών monitor και οργάνων υπάρχουν συνολικά μέσα στο πλοίο. Αυτά τα αντικείμενα, συμπληρώνει η εταιρεία, καταγράφηκαν σε αυτόν τον κατάλογο λόγω της κατά μέσο όρο 15% βάρος κατά βάρος περιεκτικότητας επικίνδυνων υλικών ένα αντικείμενο, όπως υδράργυρος, επιβραδυντικά φωτιάς κτλ. Τηλεοράσεις, 92 τεμάχια. Και ανιχνευτές καπνού, 1050 τεμάχια. Οι ανιχνευτές καπνού, συμπληρώνει η εταιρεία στο πράσινο διαβατήριο, περιέχουν ραδιενεργά ισότοπα με μεγάλο χρόνο ημίσιας ζωής, αλλά η ακτινοβολία τους είναι εγκλωβισμένη μέσα στον ανιχνευτή και δεν διαδίδεται στην περιβάλλουσα περιοχή. Αυτό που δεν μας είπε όμως η εταιρεία στο συγκεκριμένο σημείο είναι με ποιο τρόπο οι ανιχνευτές καπνού θα προστατευτούν από τη διάβρωση της θάλασσας μετά από μερικά χρόνια μέσα στο βυθό της καλντέρας. 137 τεμάχια ηλεκτρικού εξοπλισμού δηλώνονται γενικότερα στο πράσινο διαβατήριο, ενώ περισσότεροι από 7.000 λαμπτήρες φθορισμού, σωλήνες φθορισμού και λαμπτήρες αλογόνου περιέχονται μέσα στο πλοίο για το φωτισμό του. Οι λαμπτήρες φθορισμού περιέχουν υδράργυρο, ο οποίος παράγει ατμούς ή υγρό σε θερμοκρασίες περιβάλλοντος αν σπάσει. Η ποσότητα του υδραργύρου στους λαμπτήρες φθορισμού είχε υπολογιστεί το λιγότερο σε 10 μιλιγκράμμα ανά λαμπτήρα. Για το σύστημα πυρόσβεσης του πλοίου, η εταιρεία δηλώνει ότι υπήρχαν 1.252 κιλά μη τοξικής σκόνης και 816 λίτρα μη τοξικού αφρού, ενώ 288 λίτρα ηλεκτρολίτη υπήρχαν στις μπαταρίες για φώτα ασφαλείας, συναγερμό πυρκαγιάς και ραδιοεπικοινωνίες. Οι ηλεκτρολίτες, να θυμίσουμε ότι ανήκουν στην κατηγορία κινδύνου ΙΤΑ 8 και ΙΤΑ 6.1, που σημαίνει διαβρωτικά υλικά και δηλητηριώδη. Άλλα 48 λίτρα ηλεκτρολίτη υπήρχαν στις μπαταρίες για την εκκίνηση των μηχανών. Οι μπαταρίες χαρακτηρίζονται ως ΙΤΑ 8 λόγω του διαβρωτικού υδροξιδίου του καλίου και ως ΙΤΑ 6.1 λόγω του δηλητηριώδους καδμίου. Ακόμη υπήρχαν 11 κυβικά μέτρα λιμάτων πετρελαίου, καθώς και άλλα 11 κυβικά μέτρα μείγματος νερού και πετρελαίου και τέλος 280 κυβικά μέτρα βοθρολιμάτων, κατηγορίας κινδύνου ΙΤΑ 6.2, δηλαδή μολυσματικών ουσιών μέσα στις δεξαμενές του Sea Diamond. Κλείνοντας τη λίστα, με τα περιεχόμενα του πράσινου διαβατηρίου της εταιρείας Sea Diamond, δηλώνονται ότι υπάρχουν 100 λίτρα μπογιών επιχρησμάτων και διαλυτικών, 36.000 λίτρα λιπαντικών λαδιών και 165 λίτρα χημικών στο boiler. Επίσης, 165 λίτρα αντισκοριακών και σταθεροποιητών βαφών, 7 κυβικά μέτρα χημικών σε συσκευασμένη μορφή αγνώστου ταυτότητος και 31 λίτρα φωτογραφικών υλικών.